Αναστήτω Θεός και διασκορπιστήτωσαν οι εχθροί αυτού και φυγέντωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτόν. Πάσχα ιερών ημιν σήμερον αναδέδεικτε, Πάσχα καινών Αγιών, Πάσχα μυστικών, Πάσχα πανσεβάσμιον, Πάσχα Χριστός ο λύτρωτης, Πάσχα αμωμών, Πάσχα μέγα, Πάσχα των πιστών, Πάσχα το πύλας ημίν του παραδείσου ανοίξας, Πάσχα πάντα αγιάζων πιστούς. Ως εκλείπει καπνός εκλειπέντωσαν, ως τύχεται κυρός από προσώπου πυρός. Δεύτε από Θεάς γυναίκες Ευαγγελίστριε, και την Σιών είπατε δέχου παρήμων χαράς Ευαγγέλια της Αναστάσεως Χριστού, τερπου χορεύε και αγάλου Ιερουσαλήμ, τον βασιλέα Χριστόν θεασαμένη εκ του μνήματος, ως νηφίον προερχόμενον. Και οι δίκαιοι ευφρανθίσοντα αγαλιάστοσαν ενώπιον του Θεού, τερθήτωσαν εν ευφροσύνη, εμυροφόροι γυναίκες, όρθρου βαθέως, επιστάσε προς το μνήμα του ζωοδότου, εύρων άγγελων επί των λίθων καθήμενων, και αυτός προσθεξάμενος αυτές ούτως έλεγε, τι ζητείτε τον ζώντα μετά των νεκρών, τι θρηνείτε τον άφθαρτον ως ενθορά, απελθούσε κηρύξατε τις αυτού μαθητές. Αυτή η μέρα είναι επίσεν ο Κύριος, αγαλιασόμεθα και εφρανθόμεν εν αυτή. Πάσχα των τερπνών, Πάσχα Κυρίου, Πάσχα, Πάσχα πανσεβάσμιον ημίν ανέτειλε, Πάσχα εν χαρά αλλήλους περιπτυξόμεθα, ο Πάσχα λύτρων λύπης και γάρεκ τάφου σήμερον, ως περέκπαστου εκλάμψας Χριστός, τα γίνεα χαράς έπλησε λέγον, κηρύξατε Αποστόλης. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αναστάσεως ημέρα και λαμπρινθώ μεν την πανηγύρι και αλλήλους περιπτύξομεθα. Υπομονή
αδελφοί, και της μισούσιν ημάς συγχωρήσομεν πάντα τη Αναστάση, και ούτω βοήσομεν. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας, και της εν της μνήμασι ζωήν χάρισας.